σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο, κατά την προσωπική μου πάντα άποψη. Σε αυτό το βίντεο, ένα από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της punk, post-punk, dark wave και μετέπειτα new wave, pop και rock μουσικής, The Stranglers. Οι Stranglers με τον τόσο αυθεντικό και μοναδικό ήχο, με κύρια χαρακτηριστικά τα πολύ ιδιαίτερα και πολλές φορές απόκοσμα keyboards του μακαρίτη πια Dave Greenfield, το φαζαριστό ήχο του μπάσου του Jean-Jacques Bournel και την πολύ δυναμική μπάσα και αντρική φωνή του Hugh Cornwell. Οι Stranglers, αν και υπάρχουν και δισκογραφούν ακόμα σαν συγκρότημα και μάλιστα κυκλοφόρησαν καινούργιο δίσκο μέσα στο 2021, το Dark Matters, αλλά με μόνο τον Jean-Jacques να έχει παραμείνει από την αρχική τετράδα, έχουν κυκλοφορήσει συνολικά 18 άλμπουμς. Σε αυτό το βίντεο όμως θα σου μιλήσω για τα 10 πρώτα χρονολογικά άλμπουμς, δηλαδή της Hugh Cornwell era. Για ευνόητους λόγους, δηλαδή για τον εξής πολύ σοβαρό, του όταν ένα πολύ αγαπημένο σου γκρουπ αλλάξει τον βασικό του τραγουδιστή, είναι δύσκολο να τους ακολουθήσεις και στο μέλλον. Έχω ακούσει πολύ λίγα πράγματα από τότε και μετά που δεν με ικανοποίησαν ιδιαίτερα, οπότε προτίμησα να μείνω προσκολλημένος στην πρώτη τους περίοδο, που όπως και να το κάνουμε είναι και αυτή για την οποία έμειναν στην ιστορία. Προς τιμήν τους, οι Stranglers έχουν επισκεφτεί πολλές φορές τη χώρα μας, με πρώτη και καλύτερη και επεισοδιακότερη το Rock in Athens στο Παναθηναϊκό στάδιο το καλοκαίρι του 1985, και από τότε και μετά μας έχουν επισκεφτεί πάρα πολλές φορές, παίζοντας βέβαια σε πολύ μικρότερα clubs. Προσωπικά τους έχω δει δύο φορές μόνο live στο Fuzz Club, μία στις 22 Ιανουαρίου του 2010 και στις 13 Δεκάτου του 2019, και τις δύο φορές με τον Buzz Worm στα lead vocals. Όσοι ήθιστε, δεν θα συμπεριλάβω συλλογές ή live albums, παρά μόνο τα studio albums που έχουν κυκλοφορήσει οι Stranglers της Hugh Cornwell era, και αυτά είναι συνολικά 10. Οπότε υπέθεσε ότι στις θέσεις από 11 έως 18 είναι τα albums της non-Hugh Cornwell era, οπότε πάμε να δούμε τα πρώτα 10 ευθύς αμέσως, ξεκινώντας από το λιγότερο αγαπημένο μου album των Stranglers, το οποίο είναι το... είναι το 10, το 10ο album του 1990, το τελευταίο album της Hugh Cornwell era. Είναι ξεκάθαρο ότι έχει στερέψει κάπως η καλλιτεχνική μας φλέβα ως Stranglers Mark I, και αυτό φαίνεται και από το γεγονός ότι για βαρύ πυροβολικό του άλμπουμ έχουν επιλογή να γίνουν οι διασκευές κάποιων γνωστών pop κομματιών, όπως το 96 Tears των Question Mark and the Mysterians και το All Day and All of the Night των Kings. Άσχετα αν αυτό δεν χώρεσε βέβαια στην αρχική έκδοση του άλμπουμ και έμεινε ως outtake, το οποίο παρεμπιπτόντως το έχουν βάλει σε όλες τους τις συλλογές από τότε και μετά, και στο The Stranglers The Epic Years αλλά και στο Peaches. Εκτός από αυτά τα δύο κομμάτια, άντε και το Sweet Smell of Success τρώγεται κάπως. Το υπόλοιπο άλμπουμ όμως είναι generic, ψιλοαδιάφορα Stranglers τραγουδάκια της εποχής εκείνης. Μετά την κυκλοφορία του 10, ο Cornwell αποφάσισε να αποχωρήσει από το group με την αιτιολογία ότι αυτό είχε εξαντληθεί δημιουργικά, και παραδόξως, ενώ τα άλλα μέλη του group εξέφρασαν αρνητικές απόψεις για το 10, του Cornwell το τελικό αποτέλεσμα του άρεσε. Ένα άλμπουμ το οποίο δεν είναι και κάτι το συγκλονιστικό, το αγαπάω όμως πολύ γιατί το είχα ευχαριστηθεί αρκετά στα teens μου. Είναι το Feline του 1983. Είναι ένα άλμπουμ στο οποίο τα περισσότερα κομμάτια έχουν έναν εξαντλητικά επαναλαμβανόμενο σκοπό, τον οποίο τον κρατάει ένα πράγμα κάτι σαν drum machine, σαν ένα ηλεκτρονικό ταμπούρο, κάτι τέτοιο. Τα keyboards του Dave Greenfield και το μπάσο του Jean-Jacques, που συνήθως δίνουν αρκετό βάθος και χρώμα σε πάμπολα τραγούδια των Stranglers, στο Feline δεν βοηθάνε και ιδιαίτερα για κάτι καλύτερο. Σίγουρα ξεχωρίζουν τα πολύ όμορφα Midnight Summer Dream και το European Female. Το Let's Tango in Paris είναι αρκετά καλό, και ένα άλλο τραγουδάκι που μου αρέσει πάρα πολύ είναι και το Outtake Savage Breast, που ήταν στη β' πλευρά του single European Female. Τα υπόλοιπα τραγουδάκια είναι generic Stranglers τραγουδάκια της εποχής εκείνης, μια αρκετά light ηλεκτρονική pop, χωρίς κάτι το ιδιαίτερο και το αξιομνημόνευτο, αλλά και πάλι ξαναλέω ότι μου αρέσει αυτό το άλμπουμ. Dream Time του 1986. Επίσης, το ότι είναι σχετικά χαμηλά στη λίστα δεν σημαίνει ότι δεν μου αρέσει αυτός ο δίσκος, μου αρέσει και πολύ μάλιστα, απλά θεωρώ τους άλλους ανώτερους από αυτόν. Η μουσική που παίζουν πλέον οι Stranglers είναι μια καθαρή και ακίνδυνη pop, έχουν προσθέσει στον ήχο τους τρομπέτες, σαξόφωνα και λοιπά πνευστά,
Και βέβαια το άλμπουμ βασίζεται πολύ στο Always the Sun, που είναι ένα εξαιρετικό κομμάτι, το πρώτο κομμάτι του δίσκου. Μου αρέσουν πάρα πολύ και τα Mayan Skies και το ομότιτλο το Dreamtime με τα ωραία γεμίσματα από τα keyboards του Greenfield. Πιο μέτρια βρίσκω τα singles Nice in Nice και Big in America. Overall το Dreamtime κρίνω ότι είναι ένα πολύ συμπαθητικό άλμπουμ. The Raven του 1979. Η αλλαγή στον ήχο του group που είχε ξεκινήσει από το προηγούμενο άλμπουμ, από το Black and White, σε πιο new wave πειραματισμούς, στο The Raven είναι πλέον πολύ πιο αισθητή. Τα keyboards του Dave Greenfield κάνουν την παρουσία τους πολύ πιο αισθητή και η γενικότερη ατμόσφαιρα είναι αρκετά πιο ανάλαφρη σε σχέση με τα τρία πρώτα άλμπουμς που ήταν βουτυγμένα μέσα στην punk και την γενικότερη φιλοσοφία της. Είναι ένα άλμπουμ λίγο παράξενο, αλλά ταυτόχρονα και πολύ ενδιαφέρον και εγωιτευτικό. Ξεχωρίζω πιο πολύ το ομώνυμο κομμάτι, τα Dead Los Angeles, το Duchess, και ένα άλλο τραγούδι που μου αρέσει πάρα πολύ από τα outtakes του Raven είναι το Bear Cage, που υπήρχε όμως στο The Collection 1977-1982. Από όλο το The Raven, το κομμάτι Men in Black είναι αυτό που προειδεάζει αρκετά για το επόμενο άλμπουμ μετά το Raven, το The Gospel According to Men in Black, και το οποίο θα είναι και το πιο πειραματικό από όλα τα albums του group. Oral Sculpture του 1984. Οι Stranglers σε αυτό το album παίζουν μια πολύ ιδιαίτερη και εκλεπτισμένη new wave pop και σε τρία κομμάτια χρησιμοποιούν για πρώτη φορά και πνευστά. Τα keyboards του Dave Greenfield χρησιμοποιούνται πλέον πιο πολύ σαν ένα μουσικό χαλί στο background κάθε σύνθεσης, ενώ το μπάσο του Jean Jacques απλά συμμετέχει στην rhythm section. Είναι ένα αρκετά ανάλαφρο και πολύ ευχάριστο new wave pop album, το οποίο είχα ευχαριστηθεί πάρα πολύ στον καιρό του και επιστρέφω σε αυτό αρκετά συχνά. Το Skin Deep είναι ένα φοβερό κομμάτι από τα κορυφαία κομμάτια της μπάντας και μουσικά και στιχουργικά. Το Life Shows No Mercy εξίσου εξαιρετικό και πάρα πολύ καλά και τα North Winds, Punch and Judy, Souls και το Laughing, που είναι πολύ ιδιαίτερο και πολύ mellow τραγούδι για Stranglers. La Folie του 1981. Από τα καλύτερα pop albums του group, το οποίο και περιλαμβάνει βέβαια ένα από τα greatest hits του group, το Golden Brown, ένα εξαιρετικό κομμάτι σε baroque pop στυλ, πολύ απλό στη δομή του, αλλά πολύ πιασάρικο. Επίσης πρέπει να ομολογήσω ότι το τραγούδι μέσω του οποίου γνώρισα τότε πίσω στα 1982 την τεράστια αυτή γκρουπάρα τους Stranglers ήταν το Strange Little Girl, το οποίο έμεινε outtake από το La Folie και υπάρχει στην επανέκδοση του άλμπουμ σε CD, αλλά και στο The Collection 1977-1982 στην επανέκδοση του άλμπουμ σε CD και υπάρχει και στο The Collection. Από τα υπόλοιπα ξεχωρίζω ιδιαίτερα το Everybody Loves You When You're Dead, τι φανταστικός τίτλος και πόσο αλήθεια. Όλο το άλμπουμ όμως είναι πάρα πολύ καλό. A woman in Wellington went a whistle with a wild man way back when. The Gospel According to the Men in Black του 1981 είναι ξεκάθαρα το πιο πειραματικό και το πιο αμφιλεγόμενο άλμπουμ των Stranglers και αυτό που σηματοδοτεί οριστικά την αλλαγή πορείας του group από το experimental dark wave σε πιο new wave και pop μονοπάτια. Μου αρέσει αυτό το άλμπουμ γιατί έχει χαρακτήρα, όχι βέβαια στην ολότητά του, αλλά σε σημεία είναι πραγματικά πολύ ιδιαίτερο. Μου αρέσει αυτό το αποτέλεσμα της μίξης του post-punk, dark wave, experimental και pop στοιχείου. Ο ίδιος ο Hugh Cornwell είχε δηλώσει ότι το συγκεκριμένο άλμπουμ ήταν η κορυφή της καλλιτεχνικής τους δημιουργικότητας και το αναφέρει ως το πιο αγαπημένο του άλμπουμ των Stranglers. Η πρώτη πλευρά θεωρώ ότι είναι αριστουργηματική, ενώ η δεύτερη είναι αρκετά κατώτερη και πιο pop και είναι αυτή που προειδεάζει πιο πολύ για το άλμπουμ που θα ακολουθήσει μετά το The Gospel, δηλαδή το La Folie. No More Heroes του 1977 κυκλοφόρησε την ίδια χρονιά με το Debuto και έρχεται υπερβολικά γρήγορα μετά από αυτό, με διαφορά μάλιστα ελάχιστων μηνών. Άλμπουμ δυναμίτης, αναπόφευκτα στο ίδιο στυλ με το Debuto, είναι το ίδιο ομό, τραχή, δυναμικό, αλλά σε σημεία είναι και αρκετά μελωδικό.
Είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ, θεωρώ όμως ότι είναι ένα κλικ πιο κάτω από τον προκάτοχό του. Φοβερά κομμάτια, το μόνιμο, το No More Heroes, το Something Better Change, Dagenham Dave, όλο το άλμπουμ όμως είναι εξαιρετικό και είναι εξαιρετικό είναι και ένα κομμάτι που έμεινε έξω από την αρχική έκδοση του No More Heroes, το Straighten Out. Στο No More Heroes υπάρχει πλουραλισμός στα lead vocals, τα οποία μοιράζονται όλοι οι Stranglers εκτός από τον drummer Jet Black. Black and White του 1978, ένα εκρηκτικό μείγμα New Wave, Punk, Post-Punk, και από αυτό το άλμπουμ οι Stranglers αρχίζουν να πειραματίζονται περισσότερο και είναι αυτό από το οποίο επέρχεται και το πρώτο transition στον ήχο τους σε πιο πειραματικούς και New Wave δρόμους. Το Nice and Sleazy βέβαια είναι ένα από τα greatest hits της μπάντας. Η δομή αυτού του κομματιού είναι τόσο απλή και τόσο μεγαλοφυής. Το pattern στα drums από τον Jet, μία νότα στην κιθάρα από τον Hugh, τη φοβερή μπασογραμμή από τον Jean-Jacques Bournel και κάπου στη μέση του κομματιού το σχιζοφρενικό solo στα keyboards από τον Dave Greenfield. Καταπληκτικά κομμάτια είναι και τα Rise of the Robots, All Quiet on the Eastern Front και Death and Night and Blood, το Toiler on the Sea επίσης, συγκλονιστική εκδοχή τους στο Walk on By, τον Bart Bacharach και Hal David, που έμεινε όμως έξω από το άλμπουμ. Όλο το άλμπουμ, το Black and White, είναι εξαιρετικό. Απλά κλείνει κάπως άχαρα στο τελευταίο κομμάτι με την υπερβολικά επαναλαμβανόμενη φράση Have you got enough time. Κορυφαίο άλμπουμ των Stranglers, το ντεμπούτο τους άλμπουμ, το Ratus Norvegicus. Κατά τους περισσότερους fans του group είναι το καλύτερό τους, οπότε και εγώ δεν θα πρωτοτυπήσω γιατί πραγματικά θεωρώ ότι είναι αδιαπραγμάτευτο το καλύτερο άλμπουμ τους. Οι συνθέσεις είναι όλες εξαιρετικές, δυναμικές, άγριες, επιθετικές, αλλά ενίοτε και μελωδικές. Πρωταγωνιστές του άλμπουμ, τα keyboards του τεράστιου Dave Greenfield που έδωσαν στο punk rock κοινό με το καλημέρα να καταλάβουν ότι έχουν να κάνουν με ένα punk rock σχήμα που τα πλήκτρα θα έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο, τα σφυροκοπήματα, οι δονήσεις και το φαζαριστό παίξιμο του μπάσου του Jean-Jacques Bournel που έγινε σήμα κατά τεθέν του group, ο Hugh Cornwell που δεν θα μείνει στην ιστορία και ως ο καλύτερος κιθαρίστας, σε αυτό το άλμπουμ όμως παίζει ασύλληπτα σόλο και γεμίσματα, και βέβαια οι σφυριές και οι κοφτοί ρυθμοί που κρατάει ο Jet Black με τα τύμπανά του. Εξυπακούεται ότι είναι υπέροχα και τα lead vocals που τα περισσότερα τα κάνει ο Hugh Cornwell και κάποια από αυτά τα κάνει και ο Jean-Jacques. Hanging Around, Peaches, Get a Grip on Yourself, Princess of the Streets, Down in the Sewer, φανταστικά κομμάτια, καταπληκτικά κομμάτια, και το Go Buddy Go, ένα κομμάτι που έμεινε έξω από την αρχική έκδοση του group και υπάρχει μόνο στην επανέκδοση του άλμπουμ σε CD. Το Ratus Norvegicus είναι ένα καθόλου φανταστικό άλμπουμ που αντέχει πάρα πολύ στον χρόνο, μπορώ να το ακούσω οποιαδήποτε ώρα και στιγμή ολόκληρο, από την αρχή μέχρι το τέλος ακούραστα. Αυτά ήταν τα 10 άλμπουμ των Stranglers της Hugh Cornwell era, να το ξανατονίσω αυτό, ταξινομημένα από το λιγότερο αγαπημένο μου προς το υπερβολικά αγαπημένο μου. Αν διαφωνείς με τις επιλογές μου, θα χαρώ να μου γράψεις τα σχόλια της διαφωνίας σου ή οτιδήποτε άλλο κρίνεις σκόπιμο. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.